Λοιπόν, κάνω αυτό το γρήγορο βίντεο γιατί πάρα πολλοί με ρωτάτε τώρα τελευταία για το ρε εσύ Γιώργο, ωραία όλα αυτά που λες για τη Freedom, να αρχίσω να επενδύω και όλα αυτά, αλλά δεν ξέρω πώς. Είναι πάρα πολύ κλασικό, ειδικά όταν κάποιος δεν τα εμπιστεύεται αυτά, αν δεν έχει ξαναδουλέψει με κάτι παρόμοιο, ρε παιδί μου, με χρηματοοικονομικές αγορές και όλα αυτά. Είναι πάρα πολύ εύκολο να υπάρχει μια σύγχυση. Αλλά αυτό είναι το καλό και αυτός είναι ο λόγος που εγώ προσωπικά επενδύω μέσα στο Freedom 24. Το ξέρετε για μένα, κάνω υλικό 6 χρόνια εδώ στα. Τι 6? Από το 2016. 10 χρόνια πλέον υλικό στα social media. Απλά από τα τελευταία 6 χρόνια αρχίζει και με ξέρει, έχει αρχίσει να με ξέρει ο κόσμος και να παίρνω κάποια views. Και ξέρετε ότι δεν θα έκανα ποτέ μία συνεργασία με κάποια εταιρεία που δεν την πιστεύω και δεν τη χρησιμοποιώ εγώ ο ίδιος σαν άνθρωπος. Οπότε, αυτό που θέλω να κάνουμε σήμερα, τι είναι? Να σας δείξω κυριολεκτικά πώς όντως δουλεύει η Freedom 24 και πόσο απλό είναι να αρχίσει να επενδύσει τα χρήματά σου μέσα εκεί. Πρόσεχε όμως, αυτό το βίντεο δεν είναι ούτε οικονομική συμβουλή, ούτε είμαι οικονομολόγος, έτσι. Είμαι απλά ο Γιώργος ο Κουτρούλης, που απλά έχω μια συνεργασία με τη Freedom 24 και την χρησιμοποιώ, αλλά και τη χρησιμοποιώ ακόμα και μόνος μου σήμερα. Και αύριο το πρωί να σταματήσει η συνεργασία με τη Freedom 24, θα συνεχίσω να επενδύω τα χρήματά μου στη Freedom 24. Δεν αλλάζει τίποτα. Γιατί είναι εύκολη. Οπότε πάμε να σου δείξω. Αρχικά ερχόμαστε εδώ, πατάμε Freedom 24. Πάρα πολύ ωραία. Προφανώς, αν δεν έχεις κάνει λογαριασμό, μπορείς να πατήσεις κάτω στην περιγραφή, να κάνεις το λογαριασμό σου. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε. Μας βγάζει κατευθείαν στο λογαριασμό μας και σε αυτά εδώ, τα δύο μέρη που θα δεις τώρα, είναι τα αγαπημένα μου μέρη να περνάω το χρόνο μου. Γιατί εδώ μπορείς να δεις, παιδί μου, πώς πάνε οι τιμές, στο Dow Jones, στο Nasdaq, στον S&P 500 κτλ. Αλλά εδώ, που προσωπικά εμένα αυτό δεν είναι το αγαπημένο μου μέρος, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ, διαβάζεις νέα και ειδήσεις από όλο τον κόσμο τα οποία επηρεάζουν τις επενδύσεις και σου δίνει λοιπόν και ιδέες. Και το έχω πει πολλές φορές ότι εδώ οι ιδέες που έχουν οι αναλυτές της Freedom 24 είναι και βραβευμένοι από την Bloomberg. Okay? Οπότε δεν θα δεις ό,τι να είναι κάποιον περίεργο στο TikTok ή οτιδήποτε. Είναι συγκεκριμένοι άνθρωποι οι οποίοι είναι και βραβευμένοι. Οπότε βοηθάει πάρα πολύ. Εγώ προσωπικά, όταν είμαι για παράδειγμα στην τουαλέτα ή όταν θα περιμένω το φαγητό μου να γίνει ή όταν θα περιμένω ένα φίλο μου κάπου γιατί έχει αργήσει προφανώς να έρθει, αντί να κάθομαι στο TikTok ρε παιδί μου και απλά να σκρολάρω βλακίες, μπαίνω εδώ και όντως διαβάζω τι λένε, τι διαφορά έχουν το ένα με το άλλο, τι συμβαίνει τώρα, γιατί προτείνουν αυτό, μόνο και μόνο για να αρχίσω να αναπτύσσω περισσότερο την αντίληψή μου όσον αφορά για τις επενδύσεις. Και πώς βάζουμε χρήματα. Έρχεσαι λοιπόν εδώ στο portfolio, το οποίο προφανώς εγώ θα το έχω blurred, γιατί νομίζω απαγορεύεται και θα σας δείξω πόσα χρήματα έχω στο portfolio μου. Θα σου δείξω όμως πώς βάζεις χρήματα και θα βάλω και εγώ χρήματα μαζί σου αυτή τη στιγμή. Θα βάλουμε για παράδειγμα 50 ευρώ. Εγώ πάντα λέω μην βάζετε, άμα δεν ξέρεις, μην βάλεις πάρα πολλά λεφτά ρε φίλε. Πραγματικά είναι χάσιμο και δικό σου, γιατί θα αγχωθείς πάρα πολύ και θα λες πότε ανέβηκε, λίγο, σιγά, ειδικά στην αρχή όπως έκανα και εγώ, ίσα ό,τι μπορείς 50 ευρώ, μόνο και μόνο για να δεις πώς κινείται η αγορά, τι συμβαίνει, τι δεν συμβαίνει, όλα αυτά. Άρα, μπορούμε να κάνουμε είτε με Apple Pay είτε με κάρτα, μπορείς να είστε εδώ New Card, εγώ προσωπικά θα το κάνω με Apple Pay γιατί με βολεύει περισσότερο, έρχεσαι εδώ, θα βάλουμε 50 ευρώ για παράδειγμα, πάρα πολύ ωραία, σου λέει και ότι έχει ένα fee 1 ευρώ, είναι ok. Apple Pay, πάρα πολύ ωραία. Πατάω κάτω. Σκανάρει το πρόσωπό μου, να δεν είμαι κάποιος άλλος. Και μόλις έβαλα 50 ευρώ στην Freedom 24. Ωραία. Και τώρα πατάμε χ, πάρα πολύ ωραία. Και τώρα ερχόμαστε πάλι στα quotes, okay, εφόσον έχουμε βάλει τα 50 ευρώ στο λογαριασμό μας για παράδειγμα. Και ένα ETF το οποίο εγώ ακολουθώ τον τελευταίο καιρό που μου αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει να κάνει με τις τεχνολογικές εταιρείες. Okay, και αυτό με βοηθάει πάρα πολύ. Μ' αρέσει η τεχνολογία, άρα δεν πιστεύω ότι θα πέσει. Αντιθέτως, η τεχνολογία ανεβαίνει και είναι παντού. Πάλι δεν είμαι οικονομολόγος, είμαι ο Γιώργος Κουτρούλης. Απλά σου δείχνω τι κάνω εγώ. Δεν σημαίνει ότι βάζει ο Γιώργος στο τεχνολογικό τομέα, άρα και εγώ πρέπει να βάλω εκεί. Όχι, βάλε κάπου που εσύ, εγώ τι προτείνω, πάλι σαν Γιώργος, όχι σαν οικονομολόγος, σε κάτι το οποίο χρησιμοποιείς εσύ. Σου αρέσει εσένα. Εγώ ό,τι έχω είναι στο τεχνολογικό. Έχω τρέλα με την τεχνολογία, έτσι. Οπότε, γι' αυτό και είναι ανάλογα με το που επενδύω. Άμα σ' αρέσει πάρα πολύ το Starbucks, άμα χρησιμοποιείς πάρα πολύ την Apple, άμα ξέρεις ότι αυτό που κάνω, αυτό που μου αρέσει, αυτό θα συνεχίσει, προτείνω να διαβάσεις έστω για αυτό το κομμάτι. Οπότε μπαίνουμε εδώ, πάμε να κάνουμε trade, market price, τέλεια. Quantity, πόσα ένα ETF θέλω, okay, γιατί είναι στα 43 ευρώ, τέλεια, place, και δες πόσο απλό,
μόλις πήραμε άλλο ένα ETF της QDVE.eu. Τόσο εύκολα, τόσο απλά. Και ερχόμαστε πάλι εδώ, close, πάρα πολύ ωραία, ερχόμαστε στο πορτφόλιό μας και είναι ανοιχτό στα position μας. Νομίζω θέλει λίγο χρόνο για να την επεξεργαστεί. Είναι αυτά τα δικά τους που παίρνουν λίγο χρόνο, αλλά μη φοβάσαι. Βλέπεις εδώ υπάρχει order status, τα πάντα. Άμα γίνει τίποτα με το order status, μπορεί να το στείλεις στο support, είναι όλα ok. Και είσαι πραγματικά έτοιμος. Θα μπαίνεις στο πορτφόλιό σου και θα βλέπεις τα investments σου. Αυτό. Τόσο εύκολο, τόσο απλό. Ξεκίνα το από σήμερα. Πραγματικά. Εμένα με έχει δώσει μια χαλάρωση, να πω την αλήθεια. Μόνο και μόνο που ξέρω ότι αρχίζω και βάζω χρήματα στην άκρη ως Γιώργος που ποτέ δεν το έκανα αυτό. Και όχι μόνο τα βάζω στην άκρη για να κάθονται, τα βάζω στην άκρη και τα επενδύω σε κάτι το οποίο πιστεύω πάρα πολύ. Μου δίνει μια ασφάλεια ότι αρχίζουν και μαζεύονται χρήματα εκεί σιγά σιγά. Και σε 5, 10, 15, 20 χρόνια, όχι απλά θα τα πάρω πληθωρισμένα, με χαμηλότερη αξία ή οτιδήποτε, θεωρώ πως θα τα πάρω με μεγαλύτερη αξία, γιατί θεωρώ ξανά ότι θα ανέβει ακόμα παραπάνω η τιμή του τεχνολογικού ETF που έχω επιλέξει. Πάλι με τη δικιά μου έρευνα που έχω κάνει και εσύ με τη δικιά σου, να κάνεις με δικιά σου έρευνα και να δεις. Αυτά. Πάρα πολύ απλό. Πάρα πολύ απλό. Μπες λοιπόν να κάνεις λογαριασμό, θα σου πάρει 5-10 λεπτά. Πραγματικά δεν σου ζητάει τίποτα τρελό. Σου ζητάει προφανώς μια ταυτότητα για το know your customer. Σου ζητάει αποδεικτικό διεύθυνσης και το πρόσωπό σου να βγάλεις μια selfie. Όλα αυτά τα ζητάνε όλες οι χρηματοοικονομικές και χρηματιστηριακές εταιρείες. Οπότε it's ok, δεν θα φακελωθείς, δεν τίποτα. Μην ανησυχείς, είναι 100% legit και το λέω και σε κάθε βίντεο. Η Freedom 24 είναι από την υποπτία της MiFID II. Είναι από τις πιο αυστηρές εποπτείες στην Ευρώπη. Άρα δεν έχεις τίποτα να φοβηθείς. Οπότε μπαίνεις κάτω στο προφίλ, πατάς στο σύνδεσμο, γιατί από εκεί μπορείς να πάρεις και δωρεάν μετοχές, μέχρι 20 δωρεάν μετοχές με την πρώτη σου κατάθεση. Κάνεις το λογαριασμό σου και ξεκινάς τόσο απλά όπως σου έδειξα. Και κυρίως μη σκρολάρεις στο TikTok από εδώ και στο εξής. Έχει ολόκληρο Ideas Tab. Δώσε 5 λεπτά την ημέρα εκεί. Πραγματικά. Αυτό. Ελπίζω να σε βοήθησα. Χάρηκα πάρα πολύ που έκανα αυτό το βίντεο και τα λέμε κάποια άλλη στιγμή. Bye.